Σήμερα έχουμε πάρα πολλά θέματα. Θα κουβεντιάσουμε εδώ και για θέματα οικιακής οικονομίας. Θα δούμε πώς αυτή η δύσκολη περίοδος που περνάμε όλοι ως χώρα και ως νοικοκυριά μας δίνει τη δυνατότητα να πραγματοποιήσουμε αυτό που έλεγε και εδώ ένας σπουδαίος πνευματικός άνθρωπος της προάλλες, ο Φιλόθεος Φάρος, να κάνουμε την κρίση, να τη δούμε ως μια ευκαιρία. Να δούμε δηλαδή πώς μπορούμε να κάνουμε οικονομία στο τραπέζι μας και στο σπιτικό μας. Θα τα πούμε όλα αυτά με την πλέον κατάλληλη καλεσμένη που θα δείτε στη συνέχεια. Όμως θέλω να σας πω ότι και θα σας ενημερώσουμε για πράγματα που μπορείτε να δείτε και να κάνετε και το Σαββατοκύριακο. Θα σας μιλήσω και για πράγματα που εγώ είδα και θέλω να τα μοιραστώ μαζί σας για να πάτε. Θα σας μιλήσω συγκεκριμένα για 2 ταινίες, αλλά λίγο αργότερα. Θα έχουμε και μία προσφορά για όλους εσάς που βλέπετε το Έχει Γούστο και αγαπάτε το θέατρο. Και θα έχουμε εδώ έναν από τους σπουδαιότερους εικαστικούς που έχει γεννήσει αυτή η χώρα, το Χρήστο Καρά. Θα είναι κοντά μας γιατί μια μεγάλη έκθεση αναδρομική με έργα του βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη στο Ίδρυμα Θεοχαράκη, εκεί στη Βασιλής Σοφίας, και θα δείτε πώς ο Χρήστος Καράς ταιριάζει και συναντιέται με τη λαϊκή μουσική και το λαϊκό τραγούδι. Θα συναντήσει εδώ, στο πλατό της εκπομπής, τον Μπάμπη τον Τζέρτο. Θα καταλάβετε γιατί στη συνέχεια. Θα δείτε πώς τα πράγματα παντρεύονται όταν υπάρχει ειλικρινής δημιουργία και δύναμη στον πολιτισμό. Τώρα, λοιπόν, ξεκινάω με μια συγγραφέα που μας έμαθε πέρσι, που φιλοξενήσαμε στην εκπομπή, να μην πετάμε τίποτα στην κουζίνα μας. Αφήστε που μας είχε δώσει και έξυπνες λύσεις και τρόπους για να φτιάξουμε πράγματα και γευστικά πιάτα με τα περισσεύματα της προηγούμενης μέρας. Στην ίδια λογική κινείται και το νέο της βιβλίο που δεν έχει ωστόσο ακόμα κυκλοφορήσει. Καλωσορίζω με μεγάλη χαρά την κυρία Μάρθα Συριανάκη. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, Μπίλιο μου. Κάνετε έργο πάνω σε αυτό το τομέα, έτσι? Το έχω ξεκινήσει πολλά χρόνια τώρα αυτό. Καταγράφω ό,τι μου περισσεύει, το φτιάχνω για να είμαι σίγουρη και για τα μυρωδικά που χρειάζεται και ό,τι άλλο χρειαστεί. Και μετά το καταγράφω σαν εταιρική συνταγή. Τώρα έχουμε φέρει για το Πάσχα βέβαια. Βέβαια. Γιατί το πιο σύνηθες είναι αυτό, Μάρθα. Δηλαδή να παίρνουμε. Δεν θα αφήσουμε κάποιον έστω και περαστικό, να μην του πούμε κόπιασε στο τραπέζι μας. Έχετε δει εσείς κανέναν Σουηδό ή κανέναν έτσι των βορείων χωρών, αλλά και άλλων ευρωπαϊκών χωρών να λέει κόπιασε στο τραπέζι? Δεν το συνηθίζουν, όχι, δεν το συνηθίζουν. Λοιπόν, πάμε. Εμείς λέμε τώρα για το Πάσχα, λοιπόν, ότι οπωσδήποτε τα αυγά που περισσεύουν, τα κόκκινα, που συνήθως τα σπάμε πιο πολύ έτσι για χάζι και δεν τα τρώμε, περισσεύουν τις πρώτες μέρες που περισσεύουν βέβαια μετά το Πάσχα, μπορούμε να τα δημιουργήσουμε και να φτιάξουμε ένα πολύ ωραίο τουρσί, το οποίο έχει μέσα μυρωδικά, ελληνικά μυρωδικά, έχει πιπέρια, έχει τη δάφνη, έχει λάδι και έχει και ξύδι, απλά υλικά. Το οποίο το βάζουμε στο ψυγείο μας και κρατάει γύρω στον 1 μήνα για να έχουμε για 1 μεζέ. Δεν τα πετάμε δηλαδή τα αυγά, τα κόκκινα. Έρχεται δηλαδή ο άντρας σου το βράδυ και είναι λίγο έτσι κουρασμένος και δύστιμος και έχει τη ζέλια του. Ένα ουζάκι. Βάλε το ουζάκι, βάλε ένα ποτηράκι ουζάκι, ένα τσιμπουράκι με το αυγό το τουρσί. Ακριβώς. Πότε είναι έτοιμο να γίνει, αμέσως? Τσάκαμπάμα. Πάμε να δούμε και την κάρτα λοιπόν, μιας που αμέσως ξεκινήσαμε. Ναι. Είδες, η Μάρθα είναι πρακτικός άνθρωπος. Λοιπόν, από τα κόκκινα αυγά να φτιάξουμε αυγά τουρσί. Πώς? Την κάρτα που θα δούμε τώρα. Τι χρειαζόμαστε, Μάρθα? Χρειαζόμαστε βέβαια τα αυγά σαν πρώτη ύλη, το περίσσεμά μας. Χρειαζόμαστε λάδι, ξύδι, μυρωδικά, ό,τι θέλουμε. Η ματζουράνα, η δυόσμο, η ρίγανη φρέσκια. Λάδι, ξύδι. Και αν θέλουμε και λίγη πάπρικα από πάνω, έτσι για να το κάνουμε πιο διακοσμημένο. Και κατευθείαν στο ψυγείο? Κατευθείαν στο ψυγείο. Δεν πρέπει να μείνει έξω. Όχι. Λέμε τώρα για το τουρσί, λέμε γιατί με τα αυγά, το τουρσί λέμε νομίζω. Αυγά τουρσί λέμε. Το τουρσί λέμε, λοιπόν, αυτά που είπαμε τα υλικά. Λοιπόν, τα κόκκινα αυγά που περίστεψαν από το Πάσχα, ελαιόλαδο, κόκκι από διάφορα πιπέρια, φρέσκα αρωματικά, λίβανο, ματζουράνα, δάφνη, ξύδι και λάδι. Και 1-2 πιπερίτσες τσίλι φρέσκες. Ακριβώς. Έτσι, για πιο έτσι πικάντικο. Για το γούστο του. Ναι. Ωραία. Για να συνεχίσουμε. Αυτά λοιπόν τα αυγά εδώ που έχουμε είναι πάλι τα βραστά αυγά. Κάνουμε μια ελαφριά κρέμα μπεσαμέλ, η οποία περιέχει μέσα λίγο βούτυρο, λίγο γάλα, πολύ απλά. Την ετοιμάζουμε και την περιχύνουμε στα αυγά μας. Τα έχουμε βέβαια σαν πιάτο ημέρας αυτό, δηλαδή αυτό καλό είναι να το χρησιμοποιήσουμε, να το καταναλώσουμε τη μέρα αυτή που θα αποφασίσουμε να κάνουμε τα αυγά. Δεν είναι σαν το τουρσί δηλαδή που θα μπορέσουμε να τα αποθηκεύσουμε.
Ναι, full χολυστερίνη όμως. Εντάξει, αυτό είναι. Έχει. Μάλιστα. Για να πάμε λίγο στο αρνί, το οποίο τυχόν θα περισσέψει. Το αρνί, αυτό σίγουρα θα περισσέψει. Και βέβαια πάντα μαζί με το αρνί έχουμε και άλλα που φτιάχνουμε. Καλά, μην το λέτε και σίγουρα τώρα. Γιατί ναι. από όσο είδα και τα ρεπορτάζ στην αγορά εκεί στη Βαρβάκιο, οι άνθρωποι παίρνουν το αρνάκι πια ένα μπούτι και άνω, ας πούμε. Αλλά εντάξει, αν λέμε περισσέψει. Αν περισσέψει, ναι, έστω και λίγο, μπορούμε να το αναμίξουμε και με άλλα κρεατικά που μπορεί να περισσέψουν. Δηλαδή δεν είναι κατά ανάγκη να χρησιμοποιήσουμε μόνο το αρνί. Μπορούμε να βάλουμε ή κοτόπουλο μαζί, σοτάρουμε με μυρωδικά, πιπερίτσα αν έχουμε, η πράσινη ή οτιδήποτε χρώμα έχουμε, μυρωδικά, τυράκια τα οποία έχουν μείνει και ετοιμάζουμε αυτή την ωραία πίτα. Λέτε τώρα για αυτή την πίτα εδώ. Ναι, είναι η πίτα, πώς λέμε η κεφαλονίτικη πίτα. Ναι. Η γνωστή συνταγή όταν οι νοικοκυρές και στην Ήπειρο που οι πίτες είναι πολύ διαδεδομένες, όταν έχεις κάτι που έχει περισσέψει, το βάζεις με άλλα και κάνεις μια ωραία πίτα. Και γίνεται πάρα πολύ νόστιμη και αλλάζει και πρόσωπο. Δεν είναι το αρνί, ας πούμε, που έχουμε συνηθίσει τη μέρα εκείνη πια που δεν θέλουμε να βλέπουμε. Ναι. Συγγνώμη, πάμε να δούμε πώς με το αρνί μπορούμε να κάνουμε μια τηγανιά με ντομάτα. Αυτή είναι καταπληκτική. Και να δείξουμε και την κάρτα. Ναι, γίνονται πολλά με το αρνί λοιπόν. Και τηγανιά. Μπορεί να γίνει και ένα κοκκινιστό. Μπορεί να εμπλουτίσουμε την πίτσα, να την αρωματίσουμε. Και μπορεί να κάνουμε και σουφλέ με το αρνί. Έτσι. Την τηγανιά περνάμε το αρνάκι που το έχουμε κόψει κομματάκια με διάφορα μυρωδικά. Ρίχνουμε την ντομάτα, αν θέλουμε λίγο κρασάκι πριν, αφήνουμε να εξατμιστεί με τα μυρωδικά μας και έχουμε την τηγανιά αμέσως. Πάρα πολύ εύκολη, σε 20 λεπτά. Λοιπόν, παίρνουμε το αρνάκι, το κόβουμε κομματάκια. Μετά παίρνουμε ένα μέτριο κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Το σοτάρουμε μαζί με το κρεμμύδι και σκορδάκι αν θέλουμε και πιπερίτσα αν θέλουμε, αν θέλουμε να την εμπλουτίσουμε. Σβήνουμε με λίγο κρασάκι ή αν θέλουμε και δεν έχουμε, απλά προχωράμε με λίγο νεράκι και λίγη ντοματούλα και αφήνουμε να εξατμιστούν τα υγρά και είναι έτοιμο. Τώρα πάμε και στο... Αυτές τις μέρες παίρνουμε τσουρέκι. Ναι. Πολύ συχνά μένει. Ξεραίνεται, μένει. Ναι, και δεν τρώγεται. Μετά δεν τρώγεται. Αν και εγώ έχω έναν τρόπο να το τρώω το τσουρέκι που έχει μείνει. Να σας το πω. Ναι, λοιπόν, παίρνω το... κόβω, σαν να κόβω φέτες ψωμί. Ναι. Το τσουρέκι που είναι λίγο ξερό. Ναι. Και το βάζω λίγο στο γκριλ. Και γίνονται παξιμαδάκια γλυκά. Έτσι. Όχι, δεν γίνονται παξιμαδάκια γλυκά. Απλώς νοστιμεύει και νοστιμεύει. Γίνεται, ναι, και γιατί γίνεται μπορείτε πιο να το προχωρήσετε και να τα κάνετε παξιμαδάκια και να τα έχετε σαν γλυκά για τον καφέ σας αυτό. Α, ναι. Ωραία. Να, είδατε. Πάντα μαθαίνει κανείς. Και εκμεκ βάση μπορούμε να κάνουμε. Ναι. Αν το μουλιάσουμε με λίγο σιρόπι, γίνεται ένα εκμεκ βάση το Αλλά μπορούμε να κάνουμε και πουτίνγκα. Και πουτίνγκα η οποία την έχω φτιάξει, την έχω ετοιμάσει. Να την πουτίνγκα, να τη δείξουμε. Κύριε Φασόη, αν θέλετε. Αν και ξέρω ότι εσείς δεν είστε τόσο γλυκατζής. Ορίστε η πουτίνγκα. Λοιπόν, ελληνική πουτίνγκα. Ελληνικότατη πουτίνγκα. Πάμε να δούμε και την κάρτα. Εάν σας έχει περισσέψει τσουρέκι, πώς μπορείτε να το κάνετε πουτίνγκα, θα μας το πει η Μάρθα. Το αλήφουμε με λίγο βούτυρο το τσουρέκι τις φέτες, αφού το κόψουμε. Και ετοιμάζουμε μία κρέμα η οποία είναι από αυγά, κρόκους και 2 αυγά, 2 κρόκους, 2 αυγά, με λίγη ζάχαρη. Θα χρειαστούμε σταφίδες, τις οποίες αφού χτυπήσουμε την κρέμα και μουλιάσουμε το τσουρέκι μας, βάζουμε και τις σταφιδούλες. Αν έχουμε και λίγα αμύγδαλα μπορούμε να τα προσθέσουμε και ξύσμα λεμονιού ή πορτοκαλιού και περιχύνουμε το τσουρέκι. Ψήνουμε στους 180 βαθμούς για 20 λεπτά και είναι έτοιμη. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, για να μας πείτε τώρα, Μάρθα Συριαννάκη, μερικά μυστικά που πρέπει να φυλάξουμε έτσι στο μυαλό μας, ώστε να μην πετάμε πράγματα. Και δεν το λέω με την έννοια της τσιγκουνιάς. Αλλά με την έννοια της οικονομίας. Δηλαδή μην αφήσετε τίποτα να πάει χαμένο. Δεν πετάμε τίποτα. Για ελάτε να πούμε αυτό. Όταν φτιάχνουμε μία σούπα στο σπίτι, ας πούμε ότι φτιάχνουμε μία σούπα ψαριού. Συνήθως το κεφάλι περισσότεροι δεν το τρώμε. Λίγοι είναι αυτοί που θέλουν το κεφάλι να το φάνε μέχρι και το μυαλό που λέμε. Εγώ το τρώω. Αν το τρώτε, εντάξει. Όποιοι δεν το τρώνε όμως και το πετάνε, λέμε το βράζετε. Ναι. Ξεχωριστά, δηλαδή το κόβετε, δεν το βάζετε μαζί με τη σούπα, το βράζετε ξεχωριστά και ετοιμάζετε ένα ζωμό ψαριού, τον οποίο θα το χρειαστείτε κάποια στιγμή, το να κάνετε ένα ριζότο, να εμπλουτίσετε μία σάλτσα, αντί να πάρουμε τους κύβους που είναι έτοιμοι και εν πάση περιπτώσει δεν κάνουν και τόσο καλό στην υγεία μας και ξοδεύουμε και χρήματα, θα έχουμε έναν έτοιμο ζωμό ψαριού.
Ένα είναι αυτό. Δεν θα χαλάσει. Δεν χαλάει, διότι θα τα αφήσετε να κρυώσει. Μετά θα το βάλουμε σε ένα ταπεράκι που είναι ειδικά για την κατάψυξη και θα το αφήσουμε στην κατάψυξη. Βέβαια, γράφουμε απ' έξω πάντα τι έχει για να αποφύγουμε τυχόν μπερδέματα με άλλα υλικά. Πάντα αυτό είναι στο δεύτερο βιβλίο που ετοιμάζουμε. Το πώς θα φυλάσσουμε τα τρόφιμα που ήδη περισσεύουν ή που αγοράζουμε όταν είναι φτηνά στην εποχή τους. Αυτό πραγματεύεται το άλλο βιβλίο. Το οποίο πότε θα κυκλοφορήσει, Μάρθα Σιλιανάκη? Τέλος ανοίξεως θα κυκλοφορήσει. Μάλιστα. Δηλαδή σε 1,5 μήνα. Πάλι από τις εκδόσεις Φίλτηση. Πάλι από τις εκδόσεις Φίλτηση, βέβαια. Και είναι οικονομία οικιακή. Τι αγοράζουμε στην εποχή τους. Προσέχουμε από τα σούπερ μάρκετ και παίρνουμε πράγματα όταν τα βγάζουν σε κάποιες τιμές συμφέρουσες που κάνουν τις προσφορές, για να μπορούμε να έχουμε μια οικονομία μακροχρόνια. Και μετά εκεί σε αυτή την περίπτωση φυλάσσουμε και στον καταψύκτη μας και ό,τι έχει για την κατάψυξη ή για το ψυγείο μας, με κάποιους όρους υγιεινής βέβαια. Προσέχουμε δηλαδή ό,τι φυλάσσουμε να κρατάμε τους όρους υγιεινής και να κρατάμε αυτό που πρέπει να κρατήσουμε. Αφυδατώνουμε σωστά, ενυδατώνουμε σωστά, αποξηραίνουμε, κάνουμε μαρμελάδες, κάνουμε αλίπαστα. Έχουμε πάρα πολλά. Το πώς θα κάνουμε στο σπίτι, ας πούμε, τα πάντα που μπορούμε να αγοράσουμε απ' έξω. Τα πάντα γίνονται στο σπίτι. Βέβαια θέλει και λίγο χρόνο και θέλει και λίγο μεράκι. Και να σας πω και κάτι τώρα, κυρία Συριανάκη, αυτά όλα που εσείς θα τα βγάλετε και σε βιβλίο λίγο αργότερα, είναι πράγματα που οι παλιές νοικοκυρές τα ξέρανε απ' έξω και ανακατοτά. Δηλαδή δεν υπάρχει νοικοκυρά. Τώρα έχω το νου μου στις Κυκλάδες που τις ξέρω καλά, που να μην ξέρουν πώς να κάνουν ακριβώς το κάθε τι που υπάρχει στη φύση, να το φέρουν στο πιάτο φρέσκο και πεντανόστιμο. Και να μην αφήνουν να πεταχτεί τίποτα, είτε γιατί το δίνουν στα ζώα, άρα η καλύτερη ανακύκλωση, είτε γιατί το μαγειρεύουν με άλλο τρόπο μετά. Βέβαια, βέβαια, έτσι είναι. Δηλαδή ουσιαστικά για τις νέες νοικοκυρές είναι αυτό που για τις νέες, ναι. Και αν κανείς το παρακολουθήσει και το κάνει μια φορά, πραγματικά δεν είναι δύσκολο. Δηλαδή μπαίνεις σε αυτή τη ροή πια και κοιτάς να ψωνίζεις φτηνά στην εποχή τους, γιατί ό,τι βγαίνει είτε λαχανικό είτε φρούτο και είναι στην εποχή του, είναι και πιο φτηνό και είναι και πιο υγιεινό. Γιατί δεν έχει όλα αυτά τα λιπάσματα που βάζουν στο να το κάνουν, να μεγαλώσει πριν την ώρα του, ας πούμε έτσι. Οπότε έχουμε και θέμα υγιεινής εδώ και έχουμε και στην τσέπη μας μια οικονομία. Αυτά λέμε ότι θα πρέπει να κοιτάμε τώρα, γιατί οι εποχές είναι πολύ δύσκολες πια και γίνονται και χειρότερες. Ακριβώς. Να πούμε μερικά μικρά μυστικά. Ναι. Δηλαδή, διάβαζα, ας πούμε, για αυτά που λέτε και που θα περιλάβατε και στο βιβλίο σας. Ας πούμε, όταν πίνουμε το πρωί καφέ, είτε ελληνικό είτε γαλλικό, υπάρχει το κατακάθι. Στα λουλούδια σε λίπασμα, σε όλα τα λουλούδια και ό,τι καφέ πιούμε. Να σας πω ένα πολύ σπουδαίο για το αλάτι, γιατί πολλοί άνθρωποι υποφέρουν από πίεση. Οι περισσότεροι περνάνε μια ηλικία και όχι μόνο, και μικρή σε ηλικία. Θα σας πω ένα μείγμα, το οποίο αντί για αλάτι μπορούμε να το χρησιμοποιούμε στα φαγητά μας. Το οποίο είναι πανεύκολο. Είναι με σκόνη κρεμμυδιού, είναι με σκόνη σκόρδου, είναι με λίγη σκόνη μουστάρδας και είναι και λίγο πιπέρι. Αυτό λοιπόν το μείγμα θα το έχουμε, είναι σε δόσεις κουταλάκι το καθένα, θα το έχουμε και θα το βάζουμε αντί για αλάτι στο φαγητό. Δίνει δηλαδή τη γεύση του αλατιού. Ναι. Αλλά αυτά όλες τις σκόνες πρέπει να τις αγοράσουμε. Ναι, αυτές εγώ τις φτιάχνω μόνη μου βέβαια. Γεια σου. Εγώ τις φτιάχνω μόνη μου. Κατάλαβες. Αλλά... Εντάξει, αυτά είναι λίγο, θα το πάρεις μια φορά και θα έχεις για ένα διάστημα μεγάλο ένα μείγμα. Λέμε για θέμα υγείας, ναι, αντί για αλάτι. Μάλιστα. Για να πάμε στο ένα άλλο που μ' άρεσε. Ναι. Και νομίζω ότι θα αρέσει πολύ και στον κόσμο που μας βλέπει αυτή τη στιγμή. Αν έχουμε τυρί, το οποίο ή το κάνουμε για μακαρόνια, βγάζουμε το σκληρό απ' έξω. Τι μπορούμε να το κάνουμε αυτό, να μην το πετάξουμε δηλαδή? Δεν το πετάμε, οπωσδήποτε αυτό δεν το πετάμε. Είναι από τα υλικά τα άκρως απαραίτητα. Με το μαχαιράκι μας κόβουμε βέβαια τη φλούδα του τυριού, το γύρω-γύρω ας πούμε φλούδα. Το γύρω-γύρω το κόβουμε. Κερί. Στα χοντρά, ναι, το κερί το βγάζουμε. Και το επόμενο χοντρό κομμάτι που είναι, το οποίο δεν το βάζουμε συνήθως, εγώ τουλάχιστον το πέταγα παλιά, το κόβουμε και το τρίβουμε, το έχουμε σε κάποια σακουλάκια στην κατάψυξη για να κρατήσει περισσότερο καιρό και το χρησιμοποιούμε σε πάρα πολλά πράγματα. Ακόμα και σε σαλάτες. Θα κάνουμε μια ωραία σαλάτα με μαρούλι, θα τρίψουμε λίγο, αν είναι η παρμεζάνα, ας πούμε, το σκληρό της κομμάτι ή οτιδήποτε άλλο έχουμε, σε σάλτσες, σε σούπες, σε πολλά πράγματα.
Δεν το πετάμε. Ναι, είναι δύσκολο όμως αυτό να το τρίψει κανείς. Όχι, δεν είναι δύσκολο. Στο πλεντεράκι το καθημερινό που έχουμε, το μικρό. Α, ωραία. Τα πάντα ναι. εκεί. Σωστό και αυτό. Ναι. Τα κοτσάνια και των λαχανικών και η βλαστή. Και αυτά. Τα ζεματάμε και τα έχουμε για σούπες, τα έχουμε για σάλτσες. Δεν τα πετάμε και αυτά γιατί δίνουν μια νοστιμιά. Δηλαδή και η μελιτζάνα, το πίσω κοτσανάκι που πολλές φορές το καθαρίζουμε, που εγώ δεν το καθαρίζω όταν τις φτιάχνω, το αφήνω γιατί έχει πάρα πολύ ωραία νοστιμιά όταν τις κάνουμε στο φούρνο το καλοκαίρι. Αυτό το κοτσανάκι το πίσω δεν το πετάμε ούτε αυτό. Το κρύβουμε και το κάνουμε για μια σάλτσα. Μάλιστα. Πώς μπορούμε να φυλάξουμε αλεύρι για πολύ καιρό? Λοιπόν, αυτό είναι κάτι σημαντικό. Γιατί μπορεί να πιάσει... Ναι. Κάτι που κάνανε και οι μοναχοί και οι παλιοί έτσι, που φυλούσαν αλεύρι ή στα χωριά, το τοποθετούμε μέσα στα δοχεία αυτά τα τσίγκινα που βάζουμε τη φέτα, όχι στα μεγάλα, στα μικρά, για να είναι πιο εύχριστα. Στο κάτω μέρος βάζουμε βασιλικό, βάζουμε αλάτι χοντρό, επάνω πάλι αλεύρι, πάλι το ίδιο και κρατάμε λίγο το δοχείο αυτό να κάτσει να μην έχει αέρα. Και κλείνουμε το καπάκι μας. Δεν το κατάλαβα. Πώς δεν θα ανακατευτεί το αλεύρι με τα υπόλοιπα? Όταν θα το χρειαστούμε, με την σίτα μας θα το κοσκινήσουμε και θα μείνει μόνο το αλεύρι. Το προφυλάσει. Όταν κοσκινήσουμε θα μείνει μόνο το αλεύρι. Αυτά είναι πιο χοντρά από το αλεύρι, οπότε θα καθίσουν επάνω. Ναι. Αφού το κλείσουμε με το καπάκι, θα πρέπει με κερί να λιώσουμε και να καλύψουμε γύρω-γύρω το καπάκι να μην παίρνει αέρα. Μεγάλη φασαρία. Έχει. Ναι. Καλά. Αφήστε το. Έχει και μετά από έξω το αλήφουμε και με λάδι να μην σκουριάζει. Ναι, αυτό το κάνεις μια φορά και το έχεις πολλές φορές, ας πούμε, έτσι που ανησυχούμε και λέμε τι θα γίνει, μήπως κάτι γίνει, μήπως... Εντάξει, άνθρωποι που έχουν οικογένεια ή στα χωριά που θέλουν να κρύψουν το αλεύρι, όχι μόνο για αυτό το λόγο, έτσι το κρύβουν. Με βασιλικό ή δάφνη ή αψιθιά. Και η αψιθιά είναι καλό για το αλεύρι, δηλαδή διώχνει αυτά τα έντομα. Μάλιστα. Αν είμαστε στο σπίτι, ναι. Η κατάσταση είναι ότι δεν έχουμε προλάβει να πάμε στο σούπερ μάρκετ και δεν υπάρχει και τίποτα κοντινό. Ναι. Και θέλουμε να μαγειρέψουμε και δεν έχουμε κάποιο υλικό. Με τι μπορούμε να αντικαταστήσουμε βασικά πράγματα? Δηλαδή... Έχουμε κάποιες, δηλαδή η κρέμα γάλακτος. Αντί για κρέμα γάλακτος μπορούμε να έχουμε γιαούρτι πλήρες, να χτυπήσουμε αυγά όπως κάνουν στην Ήπειρο. Δεν βάζουν κρέμα γάλακτος στην Ήπειρο. Βέβαια πλήρες θέλει, γιατί το γιαούρτι του με λίγα λιπαρά δεν θα μας φέρει το αποτέλεσμα που έχει μια κρέμα, ας πούμε, μπεσαμέλ. Το χτυπάμε με τα αυγά, ρίχνουμε το μοσχοκάριδο και περιχύνουμε ή παστίτσιο ή οτιδήποτε θέλουμε. Πέστε το παράδειγμα του λεμονιού που είναι ωραίο, γιατί πολύ συχνά θέλουμε ένα λεμόνι και δεν έχουμε. Ναι, το λεμόνι μπορούμε να κάνουμε είτε ξύδι με λίγο, είτε ξύδι είτε κρασί λευκό, το οποίο βάζουμε και λίγο αλατάκι μέσα και μας αντικαθιστά το λεμόνι. Και άλλα μικρά, στην καθημερινότητα τα βλέπουμε, δηλαδή εγώ μην νομίζετε, έτσι τα έχω μάθει αυτά. Δεν έχω κάτι και λέω δεν βάζω λίγο από αυτό να δω πώς θα γίνει. Ναι. Πείτε μου κάτι άλλο που το ρωτούν πάρα πολύ και τηλεθεατές αυτή τη στιγμή και τηλεθεάτριες. Πώς μπορούμε, ή μάλλον πώς μπορούμε να προφυλαχτούμε από το να αλλάξει η ποιότητα και η φρεσκάδα ενός φαγητού που έχουμε ήδη βάλει στην κατάψυξη, το έχουμε βγάλει και τυχόν δεν το χρησιμοποιούμε και θέλουμε... Τι γίνεται εκεί? Καταρχάς, ό,τι βγει από την κατάψυξη δεν πρέπει να ξαναμπεί στην κατάψυξη. Αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε ένα υλικό που έχουμε στην κατάψυξη, πρέπει να το βγάλουμε και να το αφήσουμε στη συντήρηση για κάποιες ώρες. Να έρθει σε μια θερμοκρασία σιγά σιγά. Δηλαδή αυτό που βγάζουμε και πολλές φορές βάζουμε σε νερό που είναι ζεστό και να ξεπαγώσουμε ένα κρέας για να το ετοιμάσουμε είναι λάθος. Σκοτώνει πρώτα απ' όλα τις βιταμίνες και δεν είναι και σωστό σαν υγιεινή. Ξαναπείτε το αυτό, είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να το βγάλουμε ότι είναι είτε κρέας, είτε πουλερικό, είτε οτιδήποτε είναι αυτό. Εγώ ποτέ δεν το βγάζω και να κάνω, ας πούμε, κινήσεις, ας πούμε, γρήγορες όταν θέλω να κάνω ένα κρέας. Θα πρέπει να προνοήσω ή σε ένα φούρνο μικροκυμάτων όταν θέλει να ξεπαγώσει. Αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Το βγάζουμε λοιπόν από την κατάψυξη, τα αφήνουμε στη συντήρηση και μετά το χρησιμοποιούμε κανονικά στο φαγητό μας. Εάν δεν το χρησιμοποιήσουμε, το πετάμε. Δεν πρέπει να ξαναμπεί, ό,τι αποψύχεται δεν πρέπει να καταψυχτεί ξανά. Πρέπει να το βγάλουμε και να το μαγειρέψουμε. Αλλιώς το πετάμε. Έχει αλλοιωθεί δηλαδή. Ναι. Στη συντήρηση πόσο μπορούμε να το αφήσουμε? Στη συντήρηση κάποιες ώρες, μία μέρα κρατάει. Ναι, και να δούμε πάλι αν θα έχει χαλάσει. Γιατί τα πολύ ευαίσθητα... Είναι μερικά ευαίσθητα. Εντάξει, αν κρατάμε... Το ψάρι, ας πούμε, δύσκολα. Το ψάρι όχι. Το ψάρι πρέπει μόλις ξεπαγώσει από την συντήρηση να το μαγειρέψουμε αμέσως. Μάλιστα. Λοιπόν, για όσους τώρα ανοίγετε τους δέκτες σας, γιατί σήμερα βγήκαμε ακριβώς 4 στον αέρα. Η καλεσμένη μας πρώτη σήμερα είναι η κυρία Μάρθα Συριανάκη με τη
συμβουλές της για το πώς μπορούμε να μην πετάμε τίποτα, να κάνουμε οικονομία σε όλα στην κουζίνα. Ετοιμάζει και ένα βιβλίο που θα κυκλοφορήσει σε λίγο καιρό από τις εκδόσεις Φίλτιση. Εμείς την ξέρουμε από το προηγούμενο της βιβλίο, τίποτα δεν πάει χαμένο. Και ζητούν οι τηλεθεατές και οι τηλεθεάτριες, κυρία Συριανάκη, να ξαναπούμε τη συνταγή για το αλάτι, διότι πολλοί άνθρωποι θέλουν να το αντικαταστήσουν, γνωρίζοντας ότι και αυξάνει την πίεση και γενικά το να αποφεύγουμε το αλάτι είναι καλό πράγμα. Βέβαια. Λοιπόν, και να το δείξουμε, δεν είναι αυτό. Όχι, αυτά είναι πάλι... Είναι για την οικιακή οικονομία που λέμε ότι τι μπορούμε να φτιάξουμε μόνοι μας από διάφορα κολιεδάκια παλιά κτλ. Φτιάχνουμε αυτά τα ωραία λατάκια και τα πάμε δώρο αντί να ξοδευόμαστε. Και είναι ένα πάρα πολύ... Αυτά είναι παλιά κολιέ. Τα οποία μπορούμε να διακοσμήσουμε κάποια βαζάκια. Νόμιζα ήταν καραμελίτι. Έτσι φαίνονται. Λοιπόν, είναι και αυτά μέσα στην οικονομία την οικιακή. Δηλαδή να μην ξοδεύουμε, να πάμε για τα χέρια ή να πάρουμε ένα γλυκό. Πιο καλό είναι να πάμε ένα ωραίο αλατάκι το οποίο έχουμε φτιάξει και μόνοι μας. Ωραία. Να πούμε το αλάτι. Το αλάτι είναι ένα κουταλάκι. Δηλαδή το όχι αλάτι. Το όχι αλάτι. Είναι ένα κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα σκόνη. Ένα κουταλάκι του γλυκού σκόνη κρεμμύδι. Ένα κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σκόνη και λίγο πιπέρι. Μισό κουταλάκι του γλυκού. Τα αναμειγνύουμε αυτά. Όλα σε σκόνη. Όλα σε σκόνη. Αυτά βέβαια είπαμε, τα φτιάχνω μόνη μου εγώ, αλλά μπορούν οι κυρίες να τα πάρουν από το σούπερ μάρκετ. Μάλιστα. Αυτό θα χρειαστεί από ένα βαζάκι το καθένα, μπορούν να περάσουν για ένα χρονικό διάστημα μεγάλο. Ωραία. Λοιπόν, τώρα να ξαναπούμε την πουτίνγκα, πριν σας αποχαιρετήσω και σας ευχαριστήσω πολύ. Να πούμε την πουτίνγκα. Αυτή είναι ελληνικότατη και είναι ό,τι έχει περισσέψει από το τσουρέκι. Από το τσουρέκι. Το οποίο εγώ φτιάχνω μόνη μου βεβαίως. Βέβαια, εννοείται. Ορίστε. Λοιπόν, η πουτίνγκα μας είναι. Αλήφουμε το τσουρέκι μας στις φέτες με λίγο βούτυρο. Ετοιμάζουμε ένα μείγμα από 2 αυγά, 2 κρόκους, κρέμα γάλακτος και λίγο γάλα. Τα χτυπάμε, περιχύνουμε το τσουρέκι αφού έχουμε βάλει πρώτα λίγο γάλα να μουλιάσει. Ρίχνουμε σταφιδούλες, ρίχνουμε αν έχουμε λίγα μίγδαλα, λίγα καρύδια και φουρνίζουμε. Και είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Συριανάκη. Εγώ ευχαριστώ και καλό Πάσχα. Καλή οικονομία γιατί τη χρειαζόμαστε. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση.